streets, tied to hide in dirty cages. And there you see how it's gonna be when a dog takes over control. You'll be fighting till the end. That's what I call a good friend. They'll always understand. That's what I call a good friend. Dog takes over control. You'll be fighting till the end. You'll always understand. That's what I call a good friend. Στάλερ. Α, εσύ είσαι. Δεν θέλεις να σε ξυπνήσω? Ήσουν τόσο τρυφερή, έτσι που κοιμώσουν. Καλύτερα να βιαστώ. Δεν θα αργήσω και πάρα πολύ και μετά θα γυρίσω. Χαΐντι, σ' αγαπώ. Παρακαλώ. Έχουμε απαγάγει το σύζυγό σας. Κουβέντα στην αστυνομία, αλλιώς πέθανε. Θα πάρουμε αργότερα. Πολύ βαρύ φορτίο, γέρος. Βούλωσέ το. Είχαμε πει ότι θα σκάσεις. Θες να σε αναγνωρίσει από τη φωνή σου? Έλα. Τι κάνετε εδώ εσείς? Γιατί ανακατεύεστε? Άκου εκεί. Μένω 2-3 σπίτια παρακάτω και έχω τα μάτια μου ανοιχτά. Εδώ κάθε 2-3 μέρες γίνεται και από μια διάρρηξη. Είναι της θείας μου, της κυρίας Κρόλ. Μου δώσε το κλειδί. Τι έχει μέσα το κυβότιο, αν επιτρέπετε? Στο κυβότιο? Έχουμε ένα σκύλο. Μόλις τον παραλάβαμε. Καλύτερα να ειδοποιήσω την αστυνομία για να είμαι σίγουρος. Γιατί δεν έρχεστε μέσα καλύτερα? Να δείτε το σκύλο και να πιούμε και κανένα λικεράκι παρέα. Εγώ προσέχω για να είμαι εντάξει με τη θεία σας ότι πράγματι προσέχω. Τι άλλο να έκανα δηλαδή? Να τον άφηνα να φέρει την αστυνομία? Τώρα η κρυψώνα μας είναι εντελώς άχρηστη. Κάποια στιγμή κάποιος θα τον ψάξει. Είχαμε ετοιμάσει ειδικά αυτό το δωμάτιο για την περίπτωση. Πού άλλο να μεταφερθούμε? Ούτε κι εγώ το ξέρω. Καιρός είναι να κατεβάσει και ο Κούτρας σας καμιά ιδέα. Ωραία που τα λες. Σε ξενοδοχείο θέλεις να πάμε? Μιλά πιο σιγά που να πάρει ευχή. Σταματήστε. Είναι κάποιο μέρος που ξέρω. Αλλά θα πρέπει να σκοτεινιάσει πρώτα. Και το πτώμα τι θα γίνει? Θα εξαφανιστεί.
Καλημέρα, Ρεξ. Κλείσε την πόρτα πίσω σου, Ρεξ. Ωραία. Ρίτσαρντ, Ναι. θα ήθελα να σου μιλήσω. Δεν τα αφήνουμε για αργότερα. Είναι ευκαιρία τώρα που έχουμε λίγη ησυχία. Ρεξ, δεν έχω καιρό τώρα. Δεν μπορώ να παίξω τώρα μαζί σου. Πήγαινε το πίσω αυτό. Να το πας πίσω, είπα. Να το πας πίσω, ακούς? Ναι, Μόζερ. Ναι, Στόλι, έχουμε ακόμα 1 ώρα καιρό. Μισή ώρα είχα. Καλά, έρχομαι. Γεια σου, Ρίτσαρντ. Συγγνώμη που σε έβγαλα από το κρεβάτι. Τι τρέχει? Αντρικό πτώμα, 60. Θανατηφόρο χτύπημα. Έτσι ισχυρίζεται ο φίλος σου, ο Δόκτωρ. Αυτός κι αν μου σπάσε τα νεύρα σήμερα. Φαίνεται πάντως πως ο νεκρός δολοφονήθηκε αλλού. Ξέρουμε ποιος είναι? Δεν είχε τίποτα πάνω του. Μπορεί να τον λίστεψαν κιόλας. Αλλά πάνω στη βέρα του υπάρχουν 2 ονόματα και ημερομηνία. Ο Χέλερ πάει να δει τους καταλόγους αγνοουμένων. Μπορεί να βρει κάτι. Καλά, ευχαριστώ. Ο Γκράφ είναι μέσα στο βαγόνι. Γεια σου, Λέο. Γεια σου, Ριτσαρντ. Με πλησιάσει, έχω τρομερό συνέχεια. Το θύμα φέρει σοβαρά τραύματα στο κρανίο. Θα πρέπει ο φόνος να έγινε χθες μεταξύ 10 και 1 το μεσημέρι. Άσε τις επισημότητες. Τι υποψιάζεσαι? Κάποιος ήρθε πισόπλατα και τον χτύπησε στο κεφάλι. Τον χτύπησε με ένα βαρύ αντικείμενο, αλλά δεν έχω τίποτα παραπάνω να σου πω. Τ' άκουσα ότι δεν τον σκότωσαν εδώ, άρα πρέπει να βρούμε πού τον σκότωσαν. Άρα, θέλω κάτι πιο συγκεκριμένο για το αντικείμενο που τον χτύπησε. Ρίτσαρντ, αν δεν ήμασταν φίλοι τόσα χρόνια, θα σου έλεγα μου σπάς τα νεύρα. Περιορίζομαι λοιπόν να πω, άσε με να κάνω τη δουλειά μου. Θα μάθω περισσότερα και θα σε ενημερώσω. Περαστικά, Λέο. Νομίζετε πως θα βγει τίποτα με το να μην μου μιλάτε? Μα είναι τελείως κουτό. Να μην μιλάει κανείς σας. Θα μου δώσετε τουλάχιστον κάτι να πιω. Προσπαθεί να μου ανοίξει κουβέντα. Να προσέχεις. Είναι πολύ πονηρός. Και τώρα μου ζήτησε να πιει. Αυτό είναι πολύ ζεστό. Μετά την εγχείρηση δεν κάνει να πίνει κρύα. Κάμποσες φορές μου έχει πέσει κάτω. Δεν ήσουν μόνο σωματοφυλακάς του? Η γυναίκα του με είχε προσλάβει για να τον φροντίζω. Γιατί ο γέρος δεν προσέχει καθόλου την υγεία του. Νομίζεις ότι αυτό θα το αντέξει? Ναι, είναι σκληρό καρύδι. Αλλά δεν είμαι και εντελώς σίγουρος. Στο σπίτι της θείας μου θα ήταν καλύτερα. Αυτό το υπόγειο είναι άδειο από καιρό. Αλλά σχεδόν το αποκλείω να εμφανιστεί κάποιος. Αλλά λες σχεδόν. Αν ο Χάρτμαν δεν είχε βιαστεί να καθαρίσει το γέρο. Σας έχω πει να μιλάμε ονόματα εδώ μέσα. Τρελαθήκατε και οι δυο σας! Μόνο ο καυγάς μας έλειπε έτσι που το έχουμε κάνει. Λέω να πάω για τηλέφωνο. Κοινή σου βάση σχεδίου. Το απρόπτο με το γέρο είναι αρκετό. Την πόρτα κλείς την εσύ.
Ευχαριστώ. Ποιος είστε? Τι θέλετε? Τι ζητάτε από μένα? Ζητάτε λίτρα? Πόσα ζητάτε? Είσαι μουγκός ή βλάκας? Έγινε κάτι? Άρχισε να με βρίζει. Να προσέχεις. Προσπαθεί να σε προκαλέσει για να πεις κάτι, ώστε αργότερα να σε αναγνωρίσει από τη φωνή σου. Ελπίζω να μην είπες τίποτα. Με περνάς για κουτό. Είναι πολύ πονηρός. Αλλιώς δεν θα είχε κάνει λεφτά. Υλικά παπουτσιών. Δέρματα. Γιατί σταμάτησες να δουλεύεις γι' αυτόν? Πριν από 6 μήνες αποσύρθηκε από την εταιρεία και δεν χρειαζόταν πια σωματοφύλακα. Τι λάθη που κάνει κανείς. Τι να πεις, έτσι είναι η ζωή πάντα. Τι τύπος είναι η γυναίκα του? Κομψή. Όπως όλες οι πλούσιες κυράτσες. Λες να μας πληρώσει? Είμαι σίγουρος. Ακούστε. Ναι. Παρακαλώ, ακούστε. Δεν είμαι βέβαιη πως θα μπορέσω να βρω τα χρήματα σε τόσο λίγο χρόνο. Αυτό μου είναι εντελώς αδιάφορο. Θέλω τα 15 εκατομμύρια μέχρι αύριο στις 11 το πρωί. Θα σας πάρω. Και όχι κόλπα. Τον καθαρίσαμε. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Ελπίζω να μην πειράξουν τον Έριχ. Για την ώρα είναι βέβαιο ότι δεν θα τον πειράξουν. Πρέπει να κερδίσετε χρόνο. Είμαι της γνώμης να τους δώσουμε αυτά που ζητάνε. Να μην φωνάξουμε κανέναν και να πληρώσουμε. Υποθέτω ότι οι τράπεζες θα διαθέσουν τα λεφτά. Θα σας παρακαλέσω να λάβετε όλα τα αναγκαία μέτρα. Έχετε συζητήσει ποτέ με τον σύζυγό σας τι θα ήθελε σε μια τέτοια περίπτωση? Όχι, πού να πήγαινε το μυαλό μας. Ευχαριστώ. Αξιότιμη κυρία, ξέρετε πως εργάζομαι πάνω από 20 χρόνια για τον σύζυγό σας. Και ότι μου έχει απόλυτη εμπιστοσύνη σε όλα. Θα πρέπει να ξέρετε ότι ο κύριος Στάλερ μου έχει δώσει οδηγίες για το τι θα γίνει σε περίπτωση απαγωγής. Αλήθεια? Δηλαδή, ακούστε με. Σε περίπτωση απαγωγής του, ο σύζυγός σας δεν θέλει να δοθούν λίτρα. Εσύ είσαι? Ποιος άλλος θα ήθελες να ήταν? Καλά. Έχεις κανένα νέο? Ναι. Ο νεκρός έχει 2 εκδορές στο κεφάλι και μέσα στις εκδορές βρήκα ορισμένα μικρά θράψματα. Είναι πορώδη, αποτελούνται από καολίνη, μπετονίτ και διάφορα άλλα. Πυλό? Ναι, σωστά, Ρίτσαρτ. Άριστα. Μπορούμε να υποθέσουμε πως χτυπήθηκε από κάποιο αγγείο με στρογγυλό σχήμα. Πρόσεξε. Για κοίτα αυτό εδώ. Ίχνη από χώμα και κοπριά. Κάποιο κεραμικό. Πολύ πιθανό να ήταν κάτι σαν γλάστρα και... εσείς τι κάνατε? Εμείς, χάρη στη βέρα που φορούσε, βρήκαμε κάποιο άτομο που αγνοείται και ταιριάζουν τα στοιχεία. Λέγεται Φραντς Πίχλερ. Έμενε σε κάποιο σπίτι με κήπο στα περίχωρα. Και θα πάω να ρίξω μια ματιά. Καλή τύχη σου εύχομαι. Εκεί θα βρεις ένα σωρό γλάστρες. Σε βρίσκω αισιόδοξο.
Να βρείτε κάποια άλλη λύση για να αποφύγουμε αυτές τις οδηγίες, σας παρακαλώ. Στο κάτω-κάτω είναι προφορικές. Η απόφασή μου είναι να πληρώσω τα λίτρα για τον άντρα μου. Η γυναίκα του Πίχλερ λέει πως κάθε πρωί έκανε μια βόλτα στον οικισμό για έλεγχο. Και σίγουρα θα ακολουθούσε πάντα τον ίδιο δρόμο. Μάρτυρες δεν πρόκειται να βρούμε. Ο οικισμός το χειμώνα είναι σχεδόν ακατοίκητος. Και εκτός από τον Πίχλερ και τη γυναίκα του μένουν μόνο μερικοί συνταξιούχοι απέναντι. Μα τι θέλετε? Τι θέλετε? Τι ζητάτε? Νεκρός? Σας είμαι άχρηστος, το ξέρετε καλά. Αν δεν μου μιλήσετε δεν θα πάρετε φράγκο. Τι σου είπε αυτός? Ότι αν δεν μιλήσουμε μαζί του δεν θα πάρουμε φράγκο. Δεν καταλαβαίνω τι θέλει να πει με αυτό. Δεν μιλήσατε με τη γυναίκα του? Μου είπε πως θα κάνει ό,τι μπορεί. Αλλιώς θα τον σκοτώσουμε. Για κοίτα εδώ. Κάποιος ήρθε και σταμάτησε το αυτοκίνητό του και μετά το σπρώξε πίσω. Και ξανά φύγε. Να έκανε λάθος η διεύθυνση? Αχα. Και με την ευκαιρία ξαμόλυσε και μία γλάστρα. Τι γλάστρα? Να, αυτή εκεί. Όλες είναι συμμετρικά βαλμένες και μόνο μία λείπει. Και τώρα ψάχνουμε αυτόν που έκλεψε τη γλάστρα? Ψάχνουμε αυτόν που χρησιμοποίησε τη γλάστρα. Είσαι καλά. Τι κάνεις τώρα? Θα μας δει κανείς. Στόλι, έλα μέσα επιτέλους. Α, κοίτα. Βρήκε τη θέση του νεκρού. Κοιλίδα αίματος που την έχουν σκουπίσει. Δώσ' μου ένα μαχαίρι, Στόλι. Κάλεσε τη σήμανση κιόλας. Ναι, Στόλιμερ. Να έρθουν από τη σήμανση στην οδό Κάλμαν 5513. Τώρα αμέσως, βέβαια. Τι στοίχημα πας πως θα είναι τα ίδια θράψματα με αυτά που είχε ο νεκρός? Δεν το πας στο στοίχημα? Α, ώστε έτσι. Αλλά την αμοιβή σου τι θέλεις, Ρίτσαρτ, για έλα εδώ, πρέπει να δεις κάτι. Να. Σαν να ετοίμαζε κάποιος ένα κρυσφύγετο εδώ. Για κοίτα εδώ. Τα παράθυρα καλυμμένα, παντού στρώματα. Ξέρεις κάτι? Αυτό δεν είναι κρυσφύγετο, είναι φυλακή. Το θέμα είναι για ποιον. Ιδέα δεν έχω. Αλλά όπως και να είναι, κάποια σχέση πρέπει να έχει ο Πίχλερ με αυτό. Μπορεί κάτι να είδε. Μπαίνει στο σπίτι και τον σκοτώνουν. Α, ναι, τη σήμανση την κάλεσα ήδη. Τώρα τι κάνουμε? Μαθαίνουμε τίνος είναι το σπίτι. Έλα, Ρεξ. Α, εσύ είσαι. Τώρα θα απορείς πως και σε κατάλαβα. Πως αναγνώρισα. Σε κατάλαβα από το βηματισμό σου. Διψάω! Ηλίθιος. Όλα τα πιστεύει. Πάλι ζήτησε κάτι να πιει. Αύριο τέτοια ώρα θα είμαστε στο αεροπλάνο. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν θέλεις να έρθεις μαζί μας. Η αστυνομία θα κάνει έρευνες στο προσωπικό του Στάλερ και τότε θα ψάξουν και για μένα. Και εσύ θα λείπεις. Άμα δεν με βρούνε, τότε θα με υποπτευθούν. Γιατί λέμε όλα τα ίδια? Μα τι θέλετε επιτέλους? Εγώ συνέλαβα την ιδέα, βρήκα την κρυψώνα και τελικά παίρνουμε το ίδιο μερίδιο. Γι' αυτό κανονικά δικαιούμαστε λιγότερα. Κοίτα να μην μας τη φέρεις όμως.
Ηλίθιε. Για να το επαναλάβω άλλη μια φορά, κυρία Κρόλ. Ο ανιψιός σας, ο κύριος Μωράκα, έχει ένα κλειδί του σπιτιού ώστε να το προσέχει όταν λείπετε. Σωστά? Ναι, αλλά είμαι σίγουρη πως δεν έχει ανάμειξη σε αυτή την υπόθεση. Αλλά δεν γνωρίζετε πού μπορεί να βρίσκεται. Αν δεν είναι σπίτι του ή σε κάποιο στέκι του, δεν ξέρω πού αλλού μπορεί να βρίσκεται. Αχα. Τότε, κυρία Κρόλ, συγγνώμη για την ενόχληση. Και όταν επιστρέψετε με το καλό, πάρτε μας εσείς. Ναι, σύμφωνοι, αλλά ο ανιψιός μου αποκλείεται να έχει σχέση με το φόνο. Γεια σας. Ευχαριστώ, γεια σας. Είναι πολύ περίεργο που ο Μόρακ δεν φαίνεται να είναι πουθενά. Ούτε το αυτοκίνητό του όμως δεν βρέθηκε πουθενά. Ρίτσαρντ, μπορείς να πεις στο σκύλο σου να μην διακοσμεί το γραφείο με σκουπίδια? Γιατί δεν το λες εσύ? Κόφτο, Ρεξ! Τέλος, Ρεξ. Ρεξ, πήγαινε το πίσω αυτό. Πήγαινε το πίσω. Θέλει Σόνι και καλά να ασχοληθούμε και μαζί του. Έχει ανάγκη από προσοχή, δεν το βλέπεις? Προσοχή. Αν κάθε φορά που θέλω την προσοχή σας κυλώ το σκουπίδι το είναι και μες στο γραφείο. Είχε περίπτωση σε εσύ. Ωραίο γραφείο Στάσου, θα Ρεξ. έχεις. Για άκουμε καλά. Πήγαινε το πίσω. Πήγαινε το πίσω. Μάζευε. Έτσι ξέρω κι εγώ. Λοιπόν, στο διαμέρισμα του Μόρακ δεν βρήκα απολύτως τίποτα που θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Για πες μου, Ρεξ, τι κάνεις εκεί? Αλλά η σπιτονικοκυρά του μου έδωσε την πληροφορία πως ήταν σωματοφύλακας ενός κάποιου κυρίου Στάλερ. Στάλερ? Ένας μεγαλοεπιχειρηματίας. Ακριβώς. Συγγνώμη που ενοχλώ. Η κυρία Στάλερ? Ναι, ποιος είστε? Μόζερ από την ασφάλεια. Μα τι συμβαίνει? Εργάζεται σε εσάς κάποιος κύριος Μόρακ? Ναι. Δηλαδή εργαζόταν σε μας. Έχουμε διακόψει τη συνεργασία μας γιατί ο άντρας μου δεν ήθελε πια σωματοφύλακα. Μα τι συμβαίνει? Βρήκαμε έναν άνδρα δολοφονημένο στο περίχωρα. Τι? Δεν νιώθετε καλά? Θέλετε να καθίσετε? Ξέρετε, έχετε στοιχεία για το ποιος είναι? Ναι, τα στοιχεία του τα γνωρίζουμε. Και γιατί δεν λέτε το όνομά του? Δεν έχετε σχέση μαζί του. Δολοφονήθηκε σε κάποιο σπιτάκι όπου είχε πρόσβαση ο κύριος Μόρακ. Στο υπόγειο του σπιτιού υπήρχε κάτι σαν φυλακή. Και λέτε πως ο Μόρακ είχε κάποια ανάμειξη? Είχα σκοπό να σας ρωτήσω. Αλλά αφού δεν εργάζεται πια εδώ, όταν έφυγε από τη δουλειά του, είχε μήπως κάποια διαφωνία με τον σύζυγό σας? Αυτό δεν το ξέρω γιατί δεν ήμουν μπροστά όταν έφυγε. Θα ξέρει ο άνδρας σας. Μπορώ να του μιλήσω? Όχι. Γιατί δεν είναι εδώ. Είναι στο εξωτερικό. Δεν χρειάζεται να κρύβεστε, κυρία Στάλερ. Μπορώ να συμπεράνω και μόνος μου τι συμβαίνει εδώ. Δεν είναι δική σας δουλειά. Από μένα δεν θα μάθετε τίποτα. Ένας πρώην υπάλληλός σας ετοιμάζει σε ένα υπόγειο μία φυλακή. Εσείς εδώ με λογαριασμούς τραπεζών και ο άνδρας σας μπορεί να είναι στο εξωτερικό. Τον έχουν απαγάγει τον άνδρα σας? Έπρεπε να τους υποσχεθώ πως δεν θα φωνάξω κανέναν από την αστυνομία. Το καταλαβαίνω, αλλά θα μπορούσαμε και αλλιώς να συνεργαστούμε. Δεν το χειρίζεστε σωστά. Να σας μιλήσω για να βάλω σε κίνδυνο τη ζωή του? Επιμένω κατηγορηματικά να μην ανακατευτείτε. Εσείς διαλέξατε. Άλλη μια φορά. Εσύ πας στον τηλεφωνικό θάλαμο και λες στη Στάλερ να έρθει εκεί που είπαμε. Μετά πηγαίνεις εκεί πέρα και της αφήνεις μήνυμα. Στο μήνυμα της ορίζεις που ακριβώς θα μας αφήσει τα λίτρα. Παίρνεις τα λεφτά και μας ειδοποιείς. Το κινητό μου στο έγραψα στο χαρτάκι. Κατάλαβες? Επομένως, η γυναίκα του Στάλερ παρακολουθείτε στενά. Μόλις ξεκινήσει με τα λίτρα θα μας ειδοποιήσετε. Ρίτσαρντ.
Μα πάλι έχει φύγει. Λοιπόν, σκοπεύεις να πας ταξίδι? θα δεις. Ρεξ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Δες, αυτή είναι η τσάντα μου. Καταλαβες, η τσάντα μου. Αυτή θέλω να φυλάξεις. Τι μαγειρεύεις? Ρεξ, την τσάντα θέλω να προσέχεις. Άκου, μπορώ να μάθω κι εγώ τι θα κάνεις. Είναι απλό. Είναι πιθανόν η ίδια η Στάλερ να παραδώσει τα λίτρα, Και θα χρειαστεί τσάντα ή βαλιτσάκι. Και αυτή την τσάντα θα φυλάει ο Ρεξ, κατάλαβες. Έλα, Στόλη. Όχι, δεν ανακατεύομαι. Πάρε την τσάντα Όχι. και πήγαινε απέναντι. Έλα, Ρεξ, κοντά στην τσάντα. Και τώρα άφησέ την και πήγαινε αριστερά. Ρεξ, εσύ κολλητός στην τσάντα. Κολλητός στην τσάντα. Κολλητός στην τσάντα. Α, ναι, τώρα το κατάλαβα. Σίγουρα θα καταλάβει και ο Ρεξ σε λίγο. Θα κάνουμε το ίδιο με το βαλιτσάκι, Ρεξ. Κοντά στη βαλίτσα, Ρεξ. Πολύ καλά. Είσαι πρώτος. Πάμε ξανά. Μα γιατί? Για να καταλάβει πως θα είναι άλλη βαλίτσα. Σε 2 ώρες θα έχουμε 15 εκατομμύρια. Και μετά την κάναμε. Ρεξ, η γυναίκα με τη βαλίτσα. Να την ακολουθήσεις. Ακολούθησέ την. Έλα. Έλα, πήδα. Πήδα. Μ' ακούτε? Επιστρέφει. Αλλά χωρίς τη βαλίτσα. Περιμένουμε εδώ. Βίμερ και Κμάγερ, παρακολουθείτε τη Στάλερ. Μόζερ, ένας με χαρτόκουτα. Προφανώς διανομέας. Εντάξει. Από του Ντόλε έφερα το κρασί. Πόσο είναι? Όσο κάθε φορά. Ευχαριστώ, στέλνω κάποιον να το παραλάβει.
Ακούστε. Ο τύπος με τα χαρτόκουτα βγαίνει τώρα έξω. Ο Ρεξ είναι πίσω του. Περίπου 1,80, μαύρα μαλλιά, μαύρο μπουφάν. Συνεχίζετε την παρακολούθηση. Ευχαριστώ, Ρεξ. Ναι, ο Χέλερ είμαι. Το αυτοκίνητο φεύγει αυτή τη στιγμή. Ακολουθούν 3 αυτοκίνητα από πίσω. Οκ, ευχαριστώ. Πάμε, Ρεξ. Η παρακολούθηση συνεχίζεται. Μπράβο, Ρεξ, το αμάξι έχει αριθμό Βιέννης. Το έχουμε υπό έλεγχο αυτή τη στιγμή. Επίσης έχει άδεια για παρκάρισμα από την εταιρεία Πέτερ Ντόλε. Ο Ντόλερ είναι στα περίχωρα της Βιέννης. Τότε οι συνάδελφοι να κινηθούν όλοι προς τα εκεί. Σας το ξαναείπα νομίζω. Αν δεν μου μιλήσετε δεν πρόκειται να δείτε λεφτά. Ναι. Οκ. Τα πήρε. Όλα πήγαν ρολόι. Τώρα πάω να γίνω στουπί. Κόφτο είπαμε, μεθάς και αργότερα. Άσε με. Σου είπα να σταματήσεις αμέσως. Ηλίθιε. Άντε να μαζέψεις τα γυαλιά τώρα. Τι θα γίνει αν βρεθούν τα δακτυλικά σου αποτυπώματα επάνω? Το σκάει ο τύπος, έλα! Εσύ, καλά το φαντάστηκα. Κακό δικό σας που με αναγνωρίσατε. Σιγά, σιγά, σιγά. Πάμε. Μόλις τη βλέπω να φεύγει και κρατάει μια μαύρη τσάντα στο χέρι.
Εντάξει, Ρίτσαρντ, την ακολουθούμε. Φύγαμε. Τι κάνουμε? Πάμε να δούμε τα κρασιά. Καθάρματα. Να πάρει, μας είδαν αυτοί. Τι κάνουμε τώρα? Όσο κρατάμε αυτόν εδώ δεν μπορούν να μας κάνουνε τίποτα. Έρχονται. Στοπ! Κρατάμε όμηρο! Όλα καλά. Εσείς μείνετε στην μπροστινή πλευρά του αχυρώνα. Εμείς θα δοκιμάσουμε από πίσω. Και σας ειδοποιούμε. Καλώς. Μας περικυκλώνουν. Έτσι και πλησιάσει κανείς θα το σκοτώσουμε! Με έχετε ακόμα ανάγκη, κύριε Μόρακ. Φτάσαμε και μπαίνουμε από την πίσω πλευρά. Μην πυροβολήσετε. Θέλουμε ένα αεροπλάνο και να φύγει η αστυνομία! Δεν έχουμε εξουσιοδότηση για παζάρια. Τότε βρέστε τον αρμόδιο που να πάρει! Είναι μόνο δύο. Αν τους απασχολήσουν, τους πιάνουμε πριν καταλάβουν τι τους γίνεται. Είναι ρίσκο. Κρατάνε το Στάλερ. Και είναι και οι δύο πολύ νευρικοί. Για κουνηθείτε, είπα! Διαφορετικά ο Στάλερ δεν τη γλιτώνει. Έχουμε ειδοποιήσει τον αρμόδιο και έρχεται. Δεν θα βγούμε σόι από εδώ. Δεν θα αντέξουν για πολύ και θα γίνει χαμός. Το ξέρω. Έλα εδώ. Σας δίνω 2 λεπτά, την πρώτη σφαίρα θα τη φάει στο γόνατο. Ο αρμόδιος είπαμε έρχεται από στιγμή σε στιγμή. Πού είναι το αμάξι να φύγουμε? Συγχρεμία για λίγο. Μόλις έρθει ο υπεύθυνος θα κάνετε διαπραγματεύσεις. Μην προσπαθείτε να μας ξεγελάσετε. Ο Όμηρος δεν τη βγάζει καθαρή. Περιμέναμε πολλή ώρα. Θα φάει την πρώτη σφαίρα. Κάτω το όπλο. Όλα εντάξει? Ναι, όλα εντάξει. Έλα εδώ. Μα τι έγινε? Τιμωρία εξ ουρανού.
Μόζερ. Κάνα νεότερο? Γεια σου, Ριτσί. Άλλαξε αυτοκίνητο, νομίζω πως περιμένει κάποιον. Κάτι δεν πάει καλά. Για μάθε σε ποιον ανήκει το άλλο αμάξι. Ναι, και πού βρίσκεσαι? Οκ, έρχομαι. Ρέξ την τσάντα. Πολύ καλά. Ευχαριστώ. Οι συνάδελφοί μας μόλις συνέλαβαν τον Χάρτμαν στο σταθμό. Ήθελε να κρύψει μια βαλίτσα σε κάποιο ντουλαπάκι. Στη βαλίτσα βρέθηκαν 15 εκατομμύρια σελήνια. Εσείς όμως πήρατε 50 εκατομμύρια από την τράπεζά σας. Αυτό σημαίνει 15 εκατομμύρια για τους δράστες και 35 εκατομμύρια για σας. Και στην τσάντα που επιχειρήσατε να κάψετε είχατε τα 35 εκατομμύρια. Δεν έχω να σας πω τίποτα. Γιατί δεν ομολογείτε πως παρέα με τον Μόρακ τα είχατε σχεδιάσει όλα? Ο Μόρακ απήγαγε το σύζυγό σας την ώρα που έκανε την καθημερινή του βόλτα. Και μάλιστα σε ένα σημείο που το γνωρίζατε καλά, πολύ καλά. Και το είχατε αποκαλύψει στους απαγωγείς. Οι δυο παίρνουν μικρή αποζημίωση και εσείς και ο εραστής σας κρατάτε τα υπόλοιπα. Είχατε σκοπό να το σκάσετε μαζί με τον Μόρακ? Για να χρηστεύσετε τα αποδεικτικά στοιχεία ήσασταν έτοιμοι να κάψετε και τα 35 εκατομμύρια. Αυτά τα πλαστά διαβατήρια για τους δυο σας τα βρήκαμε στο αμάξι σας. Φύγε. Θέλω να μιλήσω στο δικηγόρο μου. Ναι, τον έχετε ανάγκη, κυρία Στάλερ. Περάστε. Άκου, 35 εκατομμύρια. Ξέρεις πόσες κιλοτρόφια αγοράζεις? Πού είσαι πάλι? Να σε. Ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί. Μανώλης Γιούργος, Κατερίνα Γκύργης, Ηλίας Ζερβός, Τάσος Κωστής, Λουίζα Μιτσάκου, Τάκης Παναγόπουλος, Νίκος Παπαδόπουλος, Αργύρης Παυλίδης, Βαγγέλης Δρόκος, Κώστας Τριανταφυλόπουλος, Λουκάς Φραγκούλης, Εμίλιος Χιλάκης. Μετάφραση Ήβη Σοφιανού. Προσαρμογή κειμένου Λουίζα Μιτσάκου. Σκηνοθετική επιμέλεια Ηλίας Ζερβός. Ηχοληψία Ντένις Κωστόπουλος, Δήμος Λεβιτσιάνος, Εφη Παπουτσί, Αλέξανδρος Στρατίκης. Ρεμίξ Ηλίας Τσακύρης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Media Palette.